Κωστής λέγομαι. Είμαι μέλος του συντονιστικού της περιοχής μας. Οι δήλωσεις που έχουν να κάνουν, τα προβλήματα που έχουμε είναι πάρα πολύ μεγάλα. Προσπαθούμε για επιβίωση όλοι μας. Γι' αυτό βγαίνουμε σε αυτόν τον αγώνα. Δεν θέλουμε να δημιουργήσουμε προβλήματα στον κόσμο, σε κανέναν. Προσπαθούμε ό,τι κάνουμε να το κάνουμε ειρηνικά, έτσι ώστε όλα να έλθουν με το καλό. Κοιτάμε να προσπαθήσει η σημερινή κυβέρνηση, αλλά και όλοι οι πολιτικοί αργοί, να βοηθήσουν τον γεωργό, να βοηθήσουν και τον κτηνοτρόφο μέσα από την προσπάθεια που κάνουμε. Και έχουμε πάρα πολλά προβλήματα επιβίωσης πλέον. Πάρα πολύ ακριβό πετρέλαιο, μεγάλα κόστη στην παραγωγή όσον αφορά τους σπόρους, τα λιπάσματα. Καμία χρηματοδότηση προς το παρόν, τουλάχιστον από τις τράπεζες, στο ποσοστό που θα θέλαμε εμείς. Υπάρχει μια μικρή χρηματοδότηση, αλλά είναι πολύ μικρή για να επαρκέσει για την παραγωγή. Από εκεί και πέρα αυτά. Δεν έχω κάτι άλλο να σας πω. Θα δείξει στο μέλλον ότι έχει να γίνει. Αυτά, δεν έχω κάτι άλλο να σας πω.